Το Σάββατο 17 Ιανουαρίου, η NASA έκανε ένα σημαντικό βήμα για το πρόγραμμα Artemis. Ο πύραυλος που θα μεταφέρει το πλήρωμα της αποστολής Artemis 2 γύρω από τη σελήνη έφτασε με επιτυχία στην εξέδρα εκτόξευσης. Η μετακίνηση του Space Launch System στο Launch Complex 39B του διαστημικού κέντρου Kennedy σηματοδοτεί την είσοδο της αποστολής στην τελική ευθεία, με την εκτόξευση να αναμένεται να πραγματοποιηθεί μέσα στις επόμενες εβδομάδες. Ο πύραυλος αναχώρησε από το εμβληματικό Vehicle Assembly Building νωρίς το πρωί, ξεκινώντας μια αργή αλλά εντυπωσιακή διαδρομή μήκους 6,4 χιλιόμετρων. Ο πύραυλος χρειάστηκε σχεδόν 12 ώρες για να φτάσει στην εξέδρα. Αξίζει να σημειωθεί ότι αυτή ήταν η πρώτη φορά που ο πύραυλος βγήκε πλήρως συναρμολογημένος, έπειτα από 1,5 χρόνο εντατικών εργασιών και ελέγχων από τις ομάδες μηχανικών της NASA. Με ύψος 98 μέτρα και βάρος που αγγίζει τους 2.870 τόνους όταν είναι πλήρως φορτωμένος, είναι ο ισχυρότερος πύραυλος που έχει κατασκευάσει ποτέ η NASA. Διαθέτει 2 τεράστιους πυραυλοκινητήρες στερεών καυσίμων ύψους 54 μέτρων, καθώς και 4 κινητήρες RS-25. Συνδυαστικά, το σύστημα αποδίδει όση 8,8 εκατομμυρίων λιβρών κατά την απογείωση, επαρκεί για να μεταφέρει το διαστημόπλοιο Orion και τα ανώτερα στάδια του πυράβλου σε τροχιά γύρω από τη Γη και στη συνέχεια προς τη σελήνη. Τις επόμενες εβδομάδες, η NASA θα πραγματοποιήσει μια σειρά κρίσιμων ελέγχων, ολοκληρώνοντας τις τελικές ενσωματώσεις συστημάτων και δοκιμές οχημάτων. Στις 2 Φεβρουαρίου έχει προγραμματιστεί η λεγόμενη πρόβα Wet Dress, μια πλήρης προσομοίωση αντίστροφης μέτρησης με καύσιμα. Εφόσον όλα κυλήσουν ομαλά, η 6η Φεβρουαρίου είναι η πιο πιθανή ημερομηνία εκτόξευσης. Οι εναλλακτικές περιλαμβάνουν την 11η Φεβρουαρίου, ενώ υπάρχει πιθανότητα να υπάρξει καθυστέρηση και να περιμένουμε μέχρι τον Μάρτιο ή και τον Απρίλιο. Η αποστολή Artemis 2 θα μεταφέρει τους αστροναύτες της NASA Reed Wiseman, Victor Glover και Christina Koch, καθώς και τον Καναδό αστροναύτη Jeremy Hansen, σε ένα ταξίδι διάρκειας περίπου 10 ημερών. Πρόκειται για την πρώτη επανδρωμένη πτήση του διαστημοπλοίου Orion και τη δεύτερη αποστολή του προγράμματος Artemis, μετά το επιτυχημένο αλλά γεμάτο προκλήσεις Artemis 1 το 2022. Η αποστολή δεν περιλαμβάνει σεληνιακή προσεδάφιση. Αντίθετα, το Orion θα ακολουθήσει μια τροχιά ελεύθερης επιστροφής, η οποία διασφαλίζει ότι το πλήρωμα μπορεί να επιστρέψει στη Γη ακόμη και σε περίπτωση σοβαρού τεχνικού προβλήματος. Πέρα από την ιστορική του σημασία, το Artemis 2 αποτελεί κρίσιμο δοκιμαστικό πεδίο για τα συστήματα υποστήριξης ζωής και πλοήγησης του Orion. Η επιτυχία του είναι απαραίτητη προϋπόθεση για την Artemis 3, την αποστολή που στοχεύει να φέρει ξανά ανθρώπους στην επιφάνεια της σελήνης και να ανοίξει τον δρόμο για μόνιμη παρουσία στη νότια πολική περιοχή της.